Και ειδού η γάτα που σηκώνει το τηλέφωνο. Να η γάτα, την πλησιάζουμε. Γεια, παίρνει, παιδιά στην κάμερα. Ναι, μίλησα, είσαι και κάτσε. Και τώρα ο βοηθός μου, κύριος Βασίλης. Γεια σου Βασίλη. Θα πάρει τηλέφωνο. Εδώ είναι το τηλέφωνο και τώρα θα αρχίσει να χτυπάει και τώρα φαίνεται η παίρνει σε συνδυασμό με το τηλέφωνο. Φύγαμε! Αγωνίζεται απεγνωσμένα να σηκώσει το τηλέφωνο, αλλά δεν. Το τρώει. Σαν γνήσια αυτά ενοχλείται από τις κάμερες. Το reality δεν είναι το βόρτο της. Έπεσε το. Το δαγκόνι. Και ναι, αυτό το ζώο είναι δικό μου. Παίρνω τα έψιμα.